Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω μερικά επιρρήματα για το επίπεδο Β2 μαζί με παραδείγματα. Ξεκινάμε λοιπόν! Αρχίζουμε με τα τοπικά επιρρήματα. Το πρώτο επιρρήμα είναι το αλλού. Για παράδειγμα, θα πάω αλλού να το ψάξω. Για παράδειγμα, το φόρεμα. Το αλλού σημαίνει σε άλλο μέρος. Μετά έχουμε το όπου. Για παράδειγμα, η πόλη όπου ζει η Μαρία είναι πολύ μεγάλη. Δηλαδή το όπου είναι σαν το που. Ναι, η πόλη που ζει η Μαρία είναι πολύ μεγάλη. Δηλαδή εκεί που ζει. Μετά έχουμε το οπουδήποτε. Για παράδειγμα, μπορούμε να ταξιδέψουμε οπουδήποτε. Δηλαδή σε οποιοδήποτε μέρος. Ακολουθεί το μεταξύ. Για παράδειγμα, υπήρξε μεγάλη ένταση μεταξύ των δύο ανδρών. Δηλαδή ανάμεσα στους δύο άντρες. Και επίσης έχουμε το πέρα. Όπως λέμε, πήγαινε να καπνίσεις πιο πέρα σε παρακαλώ. Δηλαδή πήγαινε πιο μακριά από αυτό το μέρος που είσαι τώρα, δίπλα μου. Και τώρα περνάμε στα χρονικά επιρρήματα. Έχουμε το όποτε. Όπως λέμε, έλα στο σπίτι μου όποτε θες. Δηλαδή, οποιαδήποτε στιγμή θες. Μετά έχουμε το κιόλας. Όπως λέμε, έφαγες κιόλας το πρωινό σου. Δηλαδή, έφαγες ήδη το πρωινό σου. Ακολουθεί το οποτεδήποτε. Για παράδειγμα, μπορείς να πας στη γιαγιά σου οποτεδήποτε. Δηλαδή, οποιαδήποτε στιγμή. Μετά έχουμε το κάπου κάπου. Για παράδειγμα, κάπου κάπου να έρχεσαι να με βλέπεις. Που σημαίνει πότε κάποιες φορές. Ακολουθεί το εγκαίρος. Όπως λέμε, οι αστυνομικοί ήρθαν εγκαίρος. Δηλαδή, ήρθαν την κατάλληλη στιγμή. Και επίσης έχουμε το ήδη. Όπως λέμε, η μητέρα γύρισε ήδη από τη δουλειά. Και τώρα περνάμε στα τροπικά επιρρήματα. Αρχίζουμε με το εξής. Όπως λέμε, θα το κάνεις με τον εξής τρόπο. Δηλαδή, θα το κάνεις έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Μετά έχουμε το κάπως. Όπως λέμε, θα βρούμε κάπως την λύση. Δηλαδή, με κάποιον τρόπο θα την βρούμε. Ακολουθεί το σαν. Για παράδειγμα λέμε, το πρωί να τρως σαν βασιλιάς. Το μεσημέρι σαν πλούσιος και το βράδυ σαν φτωχός. Που σημαίνει το βράδυ να τρως λιγότερο. Εδώ το σαν σημαίνει όπως. Μετά έχουμε το ίσια. Όπως λέμε, κόψε το ύφασμα ίσια. Ακολουθεί το χωριστά. Όπως λέμε, αυτοί ζουν χωριστά. Δηλαδή ζουν χώρια. Σε διαφορετικά σπίτια. Μετά έχουμε το με μιας. Για παράδειγμα λέμε, ήπιε όλο το ποτήρι με μιας. Δηλαδή όλο μαζί, αμέσως. Και τώρα περνάμε στα ποσοτικά επιρρήματα. Έχουμε το εξίσου. Όπως λέμε, και αυτό είναι εξίσου σημαντικό. Δηλαδή είναι το ίδιο σημαντικό. Ακολουθεί το περισσότερο. Όπως λέμε, θέλω περισσότερο χρόνο. Μετά έχουμε το σχεδόν. Για παράδειγμα, δεν μου έδωσε σχεδόν τίποτα. Ακολουθεί το λιγότερο. Όπως λέμε, πρέπει να τρως λιγότερο. Μετά έχουμε το κάμποσο. Για παράδειγμα λέμε, θέλω κάμποσο καιρό για να το συνηθίσω. Δηλαδή, θέλω αρκετό καιρό. Μετά έχουμε το περίπου. Για παράδειγμα, θέλω περίπου 1 ώρα για να ετοιμαστώ. Ακολουθεί το διόλου. Για παράδειγμα λέμε,
δεν έχω διόλου διάθεση για να βγούμε σήμερα. Αυτό σημαίνει καθόλου. Δεν έχω καθόλου διάθεση. Και επίσης έχουμε το τουλάχιστον. Για παράδειγμα λέμε, έχουμε τουλάχιστον 50 χιλιόμετρα για να φτάσουμε στην Θεσσαλονίκη, που σημαίνει ότι έχουμε το λιγότερο 50 χιλιόμετρα. Και τώρα περνάμε στα βεβαιωτικά διστακτικά επιρρήματα. Ξεκινάμε με το σωστά. Όπως λέμε, σωστά είναι όπως τα λες. Μετά έχουμε το όντως. Όπως λέμε, όντως μπορώ να βοηθήσω με αυτό το θέμα. Δηλαδή, πραγματικά μπορώ να βοηθήσω. Ακολουθεί το όχι βέβαια. Όπως λέμε, όχι βέβαια, δεν θα το έκανα ποτέ αυτό. Και τέλος, έχουμε το πιθανόν. Όπως λέμε, πιθανόν σήμερα να μείνω στο σπίτι, που σημαίνει ίσως μείνω στο σπίτι. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκαν χρήσιμα τα επιρρήματα. Πείτε μου στα σχόλια αν γνωρίζατε τα περισσότερα από αυτά και ποια δεν γνωρίζατε. Και μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!